Χωρίς τέλος είναι η μεταναστευτική ροή προς την Κρήτη, με το νοτιοδυτικό τμήμα της να αποτελεί τους τελευταίους μήνες σταθμό για εκατοντάδες συνανθρώπους μας που ρισκάρουν τη ζωή τους αναζητώντας μια καλύτερη τύχη. Δύο επιχειρήσεις του λιμενικού σώματος εξελίχθηκαν χθες ταυτόχρονα στα νότια και στα βόρεια των Χανίων. Συνολικά 41 μετανάστες αιγυπτιακής καταγωγής στην πλειονότητά τους, ανάμεσά τους και δύο γυναίκες, διασώθηκαν στα ανοιχτά της Κισάμου, όπου εντοπίστηκαν σε ιστιοφόρο σκάφος, το οποίο εξέπεμψε σήμα κινδύνου. 15 ακόμη Αιγύπτιοι αποβιβάζονταν την ίδια ώρα στη Γάβδο. Εμείς στις κατασκηνώσεις του Καλαθά είμαστε πάλι έτοιμοι. Σαφώς αυτή τη φορά τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα, αν αναλογιστούμε ότι ο χώρος μας είναι περιορισμένος. Ξαφνικά πρέπει να αποδεχτούμε 60 ανθρώπους, αν όχι παραπάνω. Το μικρό καραβάνι που έφτασε χθες με μια βάρκα στη Γάβδο και εντοπίστηκε από κατοίκους στον οικισμό Κόρφος, παρέμεινε χθες στο νησί, καθώς οι ισχυροί άνεμοι δεν επέτρεπαν την άμεση μεταφορά του στα σφακιά, κάτι που έγινε νωρίς το πρωί. Πρόκειται για άνδρες νεαρής ηλικίας, ανάμεσά τους 4 ανήλικοι, που επίσης μεταφέρθηκαν στις κατασκηνώσεις του Δήμου Χανίων. Δεν έχουμε τη δυνατότητα, η αλήθεια είναι, για 60 ανθρώπους. Σίγουρα θα υπάρξει πρόβλημα χώρου, στενότητα θα έλεγα χώρου. Από εκεί και πέρα όμως, προκειμένου να είναι οι άνθρωποι στο έλεος των καιρικών συνθήκων, είναι προτιμότερο αυτό. Αυτό διαθέτουμε αυτή τη στιγμή, αυτό είναι το καλύτερο δυνατό που μπορούμε να κάνουμε. Έχουμε σαν Δήμος Χανίων ξανά προβλέψει για τη διατροφή τους. Τα στοιχεία μόνο για τη ροή μεταναστών προς τα Χανιά τους τελευταίους 2,5 μήνες είναι ενδεικτικά της έξαρσης του φαινομένου. Από τις 25 Σεπτεμβρίου μέχρι χθες, 8 φουρνιές μεταναστών αποβιβάστηκαν σε Γάβδο, Παλαιόχωρα και Κίσαμο με συνολικά 216 ψυχές. Οι περισσότεροι βγήκαν στιβαγμένοι σε μικρές βάρκες στις ακτές της ακριτικής Γάβδου. Ένας Δήμος καλείται και πάλι να τραβήξει όλη αυτή τη διαδικασία και το βάρος. Δεν είναι εύκολο οικονομικά, δεν είναι εύκολο κτηριακά. Ζητάμε από το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής και όλα τα συναρμόδια Υπουργεία τουλάχιστον την οικονομική ενίσχυση για να μπορούμε και εμείς σαν Δήμος να προσφέρουμε το καλύτερο δυνατόν και να μην στερούμαστε από αυτά που πρέπει να προσφέρουμε στους πολίτες μας. Ο Δήμος Χανίων καλείται κάθε φορά να αναλάβει τη φιλοξενία των μεταναστών μέχρι την ολοκλήρωση της προανάκρισης, οπότε και προωθούνται συνήθως σε κέντρα υποδοχής της Αττικής.